παιδιά, είμαι ο Χιλέας και σήμερα θα κάνουμε unboxing αυτή εδώ την τεράστια βιβλιοθήκη. Πάμε να την κάνουμε. Λοιπόν, ανοίγουμε χεράκι και πάμε. Λοιπόν, κόβουμε εδώ και κόβουμε εδώ. Και τώρα νομίζω πρέπει να το κάνουμε και εδώ. Το γυρνάμε από την άλλη, βλέπετε, και πάμε. Οπα. Κόβουμε και εδώ, εννοείται, κόβουμε και εδώ. Τώρα κόβουμε τις άκρες και εδώ, παιδιά, συνεχίζουμε, ανοίγουμε εδώ. Ανοίγουμε και από την άλλη. Ωραία. Και από την άλλη. Έτοιμο! Τώρα θα χρειαστεί να το τραβήξετε. Ναι, πρέπει να τα ανοίξετε καλύτερα από εδώ. Sorry. Βλέπετε εδώ. Το ανοίγουμε. Και ναι, καλά κατάλαβα. Τέλειο. Βγάζουμε αυτά, εννοείται. Αυτά. Αυτά. Και τώρα ήθελα να πω, βγάζουμε και από εδώ. Εδώ το κόβουμε καλύτερα και πάμε να το βγάλουμε. Να το, παιδιά, τα καταφέραμε και εδώ. Έτσι το βγάζουμε. Να το και αυτό. Και τώρα κόβουμε έτσι. Κόβουμε και εδώ. Τέλειο. Και συνεχίζουμε το unboxing. Λοιπόν, χρειάζεται να το κόψουμε. Για να κόψουμε και εδώ να το ανοίγει. Μπερδεύτηκα. Ναι. Θέλει κόψουμε. Ωραία, παιδιά, το τραβάμε. Τελικά μόλις κατάλαβα πως ανοίγει. Και παιδιά, εδώ έχουμε ένα προστατευτικό. Να το. Και συνεχίζουμε το καλύτερο unboxing του κόσμου. Για να μην χρησιμοποιήσουμε το πλακάκι, θα το σκίσουμε απλά. Τέλεια. Ναι. Σκίσαμε αρκετά. Και μόλις καταφέραμε και βγάλαμε τη ζελατίνα. Μετά από 10 ώρες κάνουμε και εδώ unboxing. Αυτό εδώ είναι βγαλμένο. Και έτοιμο! Πάτα! Για βγάζουμε αυτό. Βλέπουμε εδώ κάτω πως έχει οδηγίες. Να τη βιβλιοθήκη, θα τη στήσουμε μετά. Και εδώ δεν ξέρω τι είναι αυτά. Δεν ανοίγουν, οπότε θα το κάνουμε και μαχαιράκι. Ναι, πιάσε το κόλπο. Έχει κάτι ποδαράκια, βλέπουμε. Και εδώ να τις οι βιδουλές. Τις κάνουμε και αυτές τις unboxing. Νάτες. Δεν θα τις ανοίξω τώρα επειδή δεν θα χρειαστούμε. Για να δούμε τι κρύβει εδώ. Άνοιξαμε. Για να δούμε τι κρύβει. Λοιπόν, εδώ δεν έχει απολύτως τίποτα. Οπότε να τις σχίσουμε αυτές τις άνοιξα, πρόλαβα. Έτοιμο! Τώρα, παιδιά, θα το στήσω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και παιδιά, μόλις έστησα τη βιβλιοθήκη, βλέπετε εδώ. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Αν σας αρέσει, πατήστε το like και το subscribe. Γεια!